Στη Λέρο, ένα νησί γεμάτο αστικούς μύθους για υπόγειες σύραγγες και το σκοτεινό παρελθόν του ψυχιατρίου, υπηρετούσε τη θητεία του ο Άκης. Σε μια έξοδό του γνώρισε τη Χριστίνα. Ήταν ήσυχη, μυστηριώδης, αλλά κάτι πάνω της τον τραβούσε, σαν να ήταν από άλλη εποχή. Άρχισαν να βγαίνουν συχνά και κάθε φορά εκείνη τον περίμενε στο ίδιο ακριβώς σημείο. Πάντα στην ώρα της, πάντα ίδια, σαν να μην έφευγε ποτέ. Ένα βράδυ, καθώς περπατούσαν, η Χριστίνα άρχισε να κρυώνει. Ο Άκης έβγαλε το μπουφάν του και της το έδωσε. «Κράτα το, θα περάσω αύριο να το πάρω», της είπε και την άφησε σπίτι της. Εκείνη μπήκε μέσα, αλλά δεν άναψε κανένα φως. Την επόμενη μέρα, ο Άκης πήγε να πάρει το μπουφάν του και όταν χτύπησε το κουδούνι, του άνοιξε μια ηλικιωμένη γυναίκα. «Ψάχνω τη Χριστίνα», είπε, μα εκείνη τον κοίταξε άναυδη. «Αγόρι μου, η Χριστίνα έχει πεθάνει εδώ και χρόνια. Ήταν ασθενή στο ψυχιατρίο». Έκανε μια παύση, τα δάχτυλά της σφίχτηκαν στην πόρτα. Ήσυχη κοπέλα, δεν ενοχλούσε κανέναν. Περίεργο, για κάποιον που τον έκλεισαν μέσα τόσο εύκολα. Σήκωσε το βλέμμα της και τον κοίταξε πιο έντονα. «Μερικές φορές, αγόρι μου, δεν είναι ότι κάποιος χάνει το μυαλό του», ψιθύρισε. «Είναι ότι κάποιοι άλλοι φροντίζουν να χαθεί». Ο Άκης ένιωσε το αίμα του να παγώνει στις φλέβες. Προσπάθησε να εξηγήσει όσα είχε ζήσει, αλλά η γυναίκα δεν είπε τίποτα. Απλώς σήκωσε το χέρι της και του έδειξε σιωπηλά προς το νεκροταφείο. Λίγη ώρα μετά, στεκόταν μπροστά σε έναν παλιό τάφο, με ημερομηνία από το 1975 και μία ασπρόμαυρη φωτογραφία της και ακριβώς δίπλα, διπλωμένο προσεκτικά, το μπουφάν του. «Εσύ πιστεύεις στα πνεύματα?»